Θαυμαστέ Κύριε, σε υπερευχαριστούμε Κύριε για αυτή τη βραδιά. Σε ευχαριστούμε Κύριε γιατί έχουμε την δυνατότητα και το προνόμιο να ερχόμαστε μαζί για να σε λατρεύσουμε, για να προσευχηθούμε και για να μελετήσουμε τον Λόγο Σου. Κύριε, προσεύχομαι για επιπλέον χρήσμα αυτή τη στιγμή που θα μεταφέρω τον Λόγο Σου. Κάνε με αγωγό δικό Σου Κύριε, ώστε να μεταφέρω αυτό το οποίο Εσύ επιθυμείς. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Δόξα στον Κύριο, είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος για αυτό το οποίο θέλω να μοιραστώ απόψε μαζί σας. Προσέξτε, εγώ θα κάνω ένα νέο πράγμα. Ισαΐας 43:19. Προσέξτε, θα κάνω εγώ ένα νέο πράγμα. Δεν θα το γνωρίσετε. Θα κάνω σίγουρα έναν δρόμο μέσα στην έρημο. Ποταμούς μέσα στην άνυδρη γη. Γνωρίζουμε ότι ο Θεός αυτού του κόσμου είναι ο διάβολος. Και μας έχει προειδοποιήσει ο Κύριος, μας έδωσε μια βεβαίωση ο Ιησούς, στον Ιωάννη 16:33, ότι μέσα στον κόσμο θα έχουμε θλίψη. Συνεχίζει όμως, αλλά να έχετε θάρρος. Εγώ νίκησα τον κόσμο. Ας μείνουμε αρχικά στο γεγονός ότι ο Θεός αυτού του κόσμου είναι ο διάβολος και ότι ο Κύριος μας βεβαίωσε ότι θα έχουμε θλίψη. Έρημος στη ζωή μας μπορεί να έρθει πριν πιστέψουμε, έρημος μπορεί να έρθει όμως και αφού πιστέψουμε. Πριν πιστέψουμε είναι φυσιολογικό. Ο κόσμος γύρω μας βρίσκεται σε έρημο. Πολλές φορές πιστεύει ότι έχει χαρά, πιστεύει ότι περνάει καλά, πιστεύει ότι είναι πλήρης. Όμως όλα αυτά είναι της στιγμής, είναι για μία περίοδο. Εμείς πιστεύουμε σε μία αιώνια χαρά, τη χαρά που δίνει ο Κύριος. Το θέμα είναι ότι είμαστε άνθρωποι και κάνουμε λάθη και μέσα από αυτά τα λάθη πολλές φορές ανοίγουμε πόρτες. Και ο εχθρός μπαίνει μέσα στη ζωή μας. Και τι φέρνει? Άνυδρη γη και έρημο, ξηρασία. Τελειώνει όμως εκεί? Όχι, γιατί ο Κύριος είπε ότι θα κάνει δρόμο στην έρημο και θα κάνει ποταμούς στην άνυδρη γη. Κάνει μόνο ο Θεός δρόμο στην έρημο και ποταμούς στην άνυδρη γη. Πρέπει να προσέξουμε γιατί ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός. Αν στη ζωή μας, ειδικά ως πιστοί, βρεθούμε σε ξηρασία και δούμε έναν δρόμο ή έναν ποταμό, δεν σημαίνει πάντα ότι είναι από τον Κύριο. Μέσα στην έρημο μπορεί να βρει ευκαιρία ο διάβολος να ανοίξει δρόμο. Και μέσα στην άνυδρη γη μπορεί να φέρει ποτάμι. Ο δρόμος όμως πού θα οδηγήσει? Και το ποτάμι θα είναι καθαρό ή θα είναι μολυσμένο? Ο διάβολος μπορεί να εμφανιστεί σαν άγγελος φωτός. Και εκτός από τις εμφανίσεις τις δικές του, φέρνει και πράγματα μέσα στην απελπισία ειδικά του πιστού, γιατί υπενθυμίζω ότι ο πιστός έχει φύγει από το βασίλειο του διαβόλου και έχει πάει στο βασίλειο του Θεού. Άρα ο διάβολος τον έχει χάσει. Άρα ο διάβολος ορίεται και προσπαθεί με κάθε τρόπο να τον πάρει πίσω. Θα ανοίξει δρόμο λοιπόν. Και τι χρειάζεται εκεί? Διάκριση. Και η διάκριση πώς έρχεται? Η διάκριση έρχεται με συνεχή επαφή με το Πνεύμα του Θεού. Να πληρωνόμαστε με Πνεύμα Άγιο. Πιστεύουμε στη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Και να υπάρχει δυνατή διάκριση και προσευχή, ώστε να γνωρίζουμε ο δρόμος που άνοιξε είναι από τον Κύριο. Το ποτάμι είναι καθαρό. Ο δρόμος του Κυρίου
θα οδηγήσει σε κάτι καλύτερο. Και οι ποταμοί θα μας ξεδιψάσουν. Και η έρημος και η άνυδρη γη θα εξαφανιστούν από τη στιγμή που το ζητήσουμε από τον Κύριο. Πιστεύουμε ότι ό,τι ζητάμε από τον Κύριο βάσει του θελήματός Του θα μας δοθεί. Είστε μαζί μου αυτή τη στιγμή? Το πιστεύουμε? Βάσει του θελήματός Του. Βάσει του θελήματός Του. Γι' αυτό χρειάζεται να διαβάζουμε την Αγία Γραφή και να έχουμε επαφή και επικοινωνία με τον Κύριο για να γνωρίζουμε ποιο είναι το θέλημά Του και να μην ζητάμε ό,τι εμείς θέλουμε, αλλά πράγματα τα οποία έχει υποσχεθεί Εκείνος για εμάς, για τη ζωή μας, για να έχουμε μία ζωή σε αυθονία. Ιωάννης 10:10. Ο Θεός έχει μία μεταμορφωτική δύναμη. Μπορεί να σε πάρει από το σκοτάδι, να σε πάρει από την ξηρασία και να σε λούσει με καταράκτες του ουρανού. Και όχι μόνο να σε λούσει, αλλά να κάνει να βγαίνουν από μέσα σου ποτάμια ζωντανού νερού. Τα ποτάμια ζωντανού νερού, πού μπορούν να χρησιμοποιηθούν? Μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην ξηρασία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Ο κόσμος έχει ανάγκη από ζωντανό, καθαρό, θεϊκό, θεραπευτικό νερό. Νερό που θεραπεύει, νερό που σώζει. Από ποιον βγαίνουν τα ζωντανά νερά? Από εμάς. Λαμβάνουμε από τον Κύριο, βγαίνουν από εμάς. Και τα νερά αυτά αγγίζουν ζωές και οδηγούν στην ελευθερία. Αμήν. Καθαρά νερά. Να προσέχουμε από πού παίρνουμε νερά. Νερά μόνο από τον Κύριο. Και θα μου πεις, Χάρη, πώς είμαι σίγουρος? Πώς είμαι σίγουρος? Αδερφέ μου και αδερφοί μου, αυτό που είπα νωρίτερα είναι πολύ βασικό. Διάκριση και επαφή με τον Κύριο. Χρειάζεται να αλλάξουμε τρόπο σκέψης αν βρεθούμε ποτέ σε ξηρασία. Αν βρεθούμε ποτέ σε ξηρασία, έχουμε κάνει μία συνεργασία, δυστυχώς, χωρίς να το γνωρίζουμε πολλές φορές, με τον διάβολο. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι μία συνεργασία με τον Θεό και να γίνει ανακαίνιση του νου. Μία ανακαίνιση και να αρχίσουμε να ομολογούμε τις υποσχέσεις του Κυρίου. Τι είναι αυτά τα οποία έχει υποσχεθεί ο Κύριος μέσα από την Αγία Γραφή. Αλλάζοντας λοιπόν το μυαλό μας, αφήνουμε τον Κύριο να κάνει δρόμο στην έρημο και ποταμούς στην άνυδρη γη. Οπότε, προσοχή με ποιον θα συνεργαστούμε. Γιατί έχουμε ζήσει την άνυδρη γη. Πριν πιστέψουμε, πριν μεταφερθούμε στο βασίλειο του Κυρίου. Και ξέρουμε πολύ καλά πώς είναι αυτή η ξηρασία. Ξέρουμε πολύ καλά πώς είναι αυτή η έρημος. Είμαστε έτοιμοι, αν αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ξηρασία, να εμπιστευτούμε τον Κύριο για τα δικά Του καθαρά νερά. Το δικό Του καλό δρόμο που οδηγεί σε μονοπάτια δικά Του. Αν κάποιος, κάποια από εσάς βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε ξηρασία, ας στρέψει το βλέμμα του στον ουρανό και ο Κύριος θα ανοίξει δρόμο. Ο Κύριος θα κάνει ποταμούς στην άνυδρη γη. Γιατί ο Κύριος ξέρει καλά να ανοίγει δρόμο και ξέρει καλά να κάνει ποταμούς στην άνυδρη γη. Είναι Εκείνος που μπορεί να φέρει τη θεραπεία στη ζωή μας. Είναι Εκείνος που μπορεί να φέρει την ελευθερία στη ζωή μας. Εκείνος που μπορεί να σπάσει τα δεσμά. Εκείνος που μπορεί να φέρει χαρά, να πάρει τη θλίψη, να πάρει κατάθλιψη. Εκείνος. Με τη συνεργασία μαζί Του. Αδέρφια, τέλος η ξηρασία.
τέλος η ξηρασία. Δρόμος στην έρημο, ποτάμια στην άνυδρη γη. Το δεχόμαστε, αδέρφια μου? Αμήν. Από σήμερα και πέρα λοιπόν, αυτός να είναι ο σκοπός μας. Αμήν. Αυτό ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, αδέρφια, και ελπίζω να μίλησε στην καρδιά σας.